Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι εβδομαδιαία ανασκόπηση ορισμένων σημαντικών ειδήσεων. Καταγγελία στην Εισαγγελία Θεσσαλονίκης προκειμένου να διαταχθεί έρευνα για τυχόν μεταφορά υλικού από τα οικονομικά αρχεία του ΟΑΣΤ από πλευράς της διοίκησης του οργανισμού, κατέθεσε ο Γενικός Γραμματέας Υποδομών και Μεταφορών Θάνος Βούρδας. Μιλώντας στο Αθηναϊκό Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων, ο κύριος Βούρδας γνωστοποίησε ότι κατόπιν πληροφοριών που είχε για τη μεταφορά υλικού από το Οικονομικό Αρχείο του Οργανισμού Αστικών Συγκοινωνιών Θεσσαλονίκης, αποτάθηκε στην εισαγγελία, όπου και κατέθεσε καταγγελία προκειμένου να γίνουν ιδέουσες κινήσεις. Υπενθυμίζεται ότι βάσει του νομοσχεδίου που ψηφίστηκε πρόσφατα για την αποϊδιωτικοποίηση του ΟΑΣΤ, ο οργανισμός που περνάει στο ελληνικό δημόσιο τίθεται σε καθάριση, ενώ τη σκητάλη παραλαμβάνουν δύο νέοι φορείς, ένας ρυθμιστικός, ο Οργανισμός Συγκοινωνιακού Έργου Θεσσαλονίκης ΑΕ, και ένας εκτελεστικός, οι Αστικές Συγκοινωνίες Θεσσαλονίκης ΑΕ. Η ΑΣΥΘ ΑΕ θα είναι ο φορέας λειτουργίας για τα αστικά λεωφορεία και αργότερα και για το μετρό και θα αναλάβει δράση το αργότερο μέχρι τις 3 Δεκεμβρίου του 2019. Όλες οι θέσεις εργασίας στον ΟΑΣΤ και στον ΣΑΣ διασφαλίζονται και μεταφέρονται στους νέους φορείς. Συγκέντρωση διαμαρτυρίας πραγματοποίησε την Δευτέρα το δίκτυο ανέργων και επισφαλώς εργαζομένων μπροστά στα γραφεία του ΟΑΣΤ. Ζητούν δωρεάν μετακίνηση για τους ανέργους καθώς και διαγραφή προστίμων. Λύση στο χρόνιο αίτημα σύνδεσης κατοίκων των μετεώρων με το αποχετευτικό της δίκτυο δίνει η ΕΙΑΘ. Πρόκειται για οικίες σε οικόπεδα παραχωρημένα από τον Δήμο Παύλου Μελά, οι οποίες εξυπηρετούνται από βόθρους, εμφανίζοντας συχνά προβλήματα δυσοσμίας και υπερχείλησης. Στο εξής, οι κάτοικοι μπορούν να αιτηθούν τη σύνδεση του αποχετευτικού δικτύου τους, πληρώνοντας ακόμη και δόσεις. Πρόταγμά μας είναι η δημόσια υγεία και η προστασία του περιβάλλοντος. Το ιδιότυπο καθεστώς ιδιοκτησίας του οικισμού αυτού των μετεώρων στεκόταν εμπόδιο στη σύνδεση των κατοίκων του με το κεντρικό δίκτυο της ΕΙΑΘ. Σε συνεργασία με τον Δήμο Παύλου Μελά, επεξεργαστήκαμε συμβατή λύση, η οποία να διευκολύνει σε κάθε περίπτωση τους πολίτες αυτή τη δύσκολη οικονομικά περίοδο. Ανεπεξέργαστα λύματα στους δρόμους και βόθροι δεν νοούνται στη ζώνη ευθύνης της ΕΙΑΘ, επισήμανε ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας, καθηγητής Γιάννης Κρεστενίτης. Να επισημάνουμε ότι οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να πηγαίνουν στο τμήμα έκδοσης αδειών σύνδεσης αποχέτευσης της ΕΙΑΘ ΑΕ στην Τζιμισκή 98 στον πρώτο όροφο και να υποβάλουν σχετική αίτηση συνοδευόμενη από εξουσιοδότηση του Αντιδημάρχου Τεχνικών Έργων του Δήμου Παύλου Μελά, καθώς και τα απαραίτητα δικαιολογητικά. Την αύξηση των θέσεων της προκήρυξης για την πρόσληψη μόνιμου προσωπικού στον τομέα της καθαριότητας ζήτησε από τον Δήμο Θεσσαλονίκης ο Σύλλογος Εργαζομένων ΟΤΑ και Δημοτικών Επιχειρήσεων Νομού Θεσσαλονίκης. Το σχετικό αίτημα κατέθεσε στη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου η Αντιπρόεδρος του Συλλόγου Σοφία Εξαδακτήλου. Οι 777 που ήδη εργαζόμαστε θεωρούμε ότι πρέπει να είμαστε πολύ περισσότεροι, είπε, και επισήμανε ότι τα ανταποδοτικά τέλη φτάνουν για να καλύψουν τις πληρωμές των εργαζομένων. Με αφορμή την προηγούμενη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου για την πρόσληψη 535 μόνιμων εργαζομένων στην καθαριότητα, η κυρία Εξαδακτήλου ανέφερε ότι με 200 μείον συναδέλφους εννοείται ότι θα είναι ελλειπής η καθαριότητα στην πόλη μας και εκτίμησε ότι έτσι θα χαθεί η χρυσή ευκαιρία που δίνεται μετά από 17 χρόνια για προσλήψεις μόνιμου προσωπικού. Από την πλευρά της, η πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Καλυψό Γούλα τόνισε ότι η σχετική διαδικασία ήδη έχει αποφασιστεί, συνεπώς δεν θα τεθεί ξανά σαν θέμα. Η ηλεκτρονική πλατφόρμα με δεδομένα για τον Θερμαϊκό Κόλπο θα διαμορφωθεί στο πλαίσιο της συμμετοχής του Δήμου Θεσσαλονίκης και του Εθνικού Κέντρου Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης σε ευρωπαϊκό έργο για την παραθαλάσσια αστική ανάπτυξη που ανήκει στο πρόγραμμα Horizon 2020. Το Δημοτικό Συμβούλιο Θεσσαλονίκης ενέκρινε τη συμμετοχή του Δήμου στην υλοποίηση της σχετικής πρότασης, ενώ, όπως έγινε γνωστό, ο Δήμος θα διαμορφώσει τις προδιαγραφές της πλατφόρμας. Σε αυτήν θα εισάγονται όλα τα δεδομένα μεγάλου όγκου που διατηρούνται από δημόσιους και ιδιωτικούς φορείς και αφορούν το θερμαϊκό κόλπο ή γενικότερα το υδάτινο στοιχείο στο παραλιακό μέτωπο. Τέτοιου είδους δεδομένα μπορεί να σχετίζονται με την οικονομική δραστηριότητα, την περιβαλλοντική επιβάρυνση ή τις κοινωνικές ανισορροπίες που ενδέχεται να επιφέρει η αύξηση της οικονομικής δραστηριότητας ως προς την πρόσβαση των πολιτών στο υγρό στοιχείο. Από την επεξεργασία και την αξιοποίηση των παραπάνω δεδομένων και πληροφοριών, οι εταίροι του ευρωπαϊκού έργου
φιλοδοξούν να διαμορφώσουν πολιτικές που αφορούν τον Θερμαϊκό σχετικά με την θαλάσσια συγκοινωνία, την ιδιωτικοποίηση του λιμανιού, την διαπλάτηση της παραλίας και την ενίσχυση των θαλάσσιων σπορ. Νέα αντιπαράθεση μεταξύ διοίκησης και αντιπολίτευσης στον Δήμο Θεσσαλονίκης εκδηλώνεται μέσω ανακοινώσεων με αφορμή τη μη έγκριση στην τελευταία συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου του καλλιτεχνικού προγράμματος της μίσθωσης χώρων και των αμοιβών και εργοδοτικών εισφορών των συμμετοχών στα 52η Δημήτρια. Η νέα ανακοίνωση της διοίκησης του Δήμου σημειώνει ότι ο επικεφαλής της μείζωνος αντιπολίτευσης, Σταύρος Καλαφάτης, επιχειρεί να συγκαλύψει την ανεπάρκεια ουσιαστικής αντιπολίτευσης και αναφέρει ότι η πολιτικά εμπαθής και εκδικητική καταψήφιση του προγράμματος των Δημητρίων θα αποτελεί στίγμα και όνειδος για την παράταξη των εντάξει και όσους αθρίστηκαν ξοπίσω της. Διαβεβαιώνει άλλωστε ότι ο θεσμός του παλαιότερου και μεγαλύτερου φεστιβάλ της Θεσσαλονίκης, τα Δημήτρια, θα συνεχιστεί με επιτυχία. Η πρωτοβουλία και η διοίκηση του Δημάρχου Γιάννη Πουτάρη θα συνεχίσουν και θα ολοκληρώσουν το έργο της αλλαγής της πόλης, για το οποίο τους εμπιστεύτηκαν οι πολίτες της Θεσσαλονίκης, ενώ ο κύριος Καλαφάτης και οι λοιποί επίδοξοι θα ξεροσταλιάζουν με το «Αν εγώ ήμουν δήμαρχος για πολλά ακόμη χρόνια», προσθέτει η ανακοίνωση. Από την πλευρά του, ο κύριος Καλαφάτης σε δήλωσή του αναφέρει ότι η παράταξή του ασκεί αντιπολίτευση με ευθύνη και επιχειρήματα και τονίζει ότι η απόδοση της διοίκησης μπορεί να περιγραφεί με τις λέξεις «απόλυτο μηδέν». Η διοίκηση, η οποία αποδείχτηκε πως αντιπροσωπεύει ό,τι πιο παλιό υπάρχει, αντί να απαντήσει για ποιον λόγο προτιμά τις απευθείας αναθέσεις σε κάθε της δραστηριότητα, αντί να βρει καλλιτεχνικό διευθυντή για έναν ιστορικό θεσμό όπως είναι τα Δημήτρια, αντί να πείσει τους ίδιους τους συμβούλους της να βρίσκονται στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου για να ψηφίσουν τις προτάσεις της, προσπαθεί να συνεχίσει αυτό που μόνο γνωρίζει, να βρει μια καλή ατάκα για τα social media, προσθέτει ο κύριος Καλαφάτης. Υπενθυμίζεται ότι αιχμηρά σχόλια με αφορμή τις ανακοινώσεις της διοίκησης του Δήμου Θεσσαλονίκης διατύπωσαν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης οι δημοτικοί σύμβουλοι της συμπολίτευσης Ανδρέας Κουράκης, Παναγιώτης Αβραμόπουλος και Κωνσταντίνος Ζέρβας. Στους δικαιούχους του επιδόματος απροστάτευτων τέκνων του νομού Θεσσαλονίκης θα διατεθούν φέτος τα κουπόνια για την αγορά προϊόντων από τις λαϊκές αγορές. Το Περιφερειακό Συμβούλιο Κεντρικής Μακεδονίας ενέκρινε την έγκριση σκοπιμότητας και διάθεσης ποσού 200.000 ευρώ, ενώ όπως τόνισε ο Αντιπεριφερειάρχης Ανάπτυξης και Περιβάλλοντος Κώστας Γιουτίκας, φέτος επιλέχθηκε η υλοποίηση του σχετικού προγράμματος να αφορά στη διάθεση ενός ποσοστού επί του τέλους λαϊκών αγορών στους εγγεγραμμένους στα Μητρώα των Δήμων ως δικαιούχων του επιδόματος απροστάτευτων τέκνων για την ανακούφισή τους. Στόχος είναι κάθε χρόνο να επιλέγεται μια άλλη ευπαθής ομάδα, έτσι ώστε να ανακουφιστούν όσο το δυνατόν περισσότεροι πολίτες, σημείωσε. Οι αιτήσεις συμμετοχής και τα δικαιολογητικά θα υποβάλλονται στη Διεύθυνση Δημόσιας Υγείας και Κοινωνικής Μέριμνας της Μητροπολιτικής Ενότητας Θεσσαλονίκης. Στη συνέχεια θα συνταχθεί μητρό ωφελουμένων του προγράμματος από τη διεύθυνση αυτή, σύμφωνα με το οποίο θα εκδοθεί σχετική απόφαση περί ένταξης αυτών που θα έχουν υποβάλει αίτηση και πλήρη δικαιολογητικά στο πρόγραμμα. Σωστοί αλλά αργοπορημένοι και φτωχοί χαρακτηρίζουν την απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου Κεντρικής Μακεδονίας για τη διάθεση 200.000 ευρώ μέσω κουπονιών στις λαϊκές αγορές της Μητροπολιτικής Ενότητας Θεσσαλονίκης, η Ομοσπονδία Σωματείων Επαγγελματιών Παραγωγών Πολιτών Λαϊκών Αγορών Μακεδονίας, Θεσσαλίας και Θράκης και η Ομοσπονδία Συλλόγων Παραγωγών Λαϊκών Αγορών Κεντρικής και Δυτικής Μακεδονίας, Θεσσαλίας και Θράκης. Ουσιαστικά μιλάμε για ψίχουλα, αφού οι ανάγκες είναι πολλαπλάσιες, αναφέρεται σε σχετική ανακοίνωση, ενώ υπογραμμίζεται ότι τα χρήματα αυτά προέρχονται από το ημερήσιο τέλος που πληρώνουν οι εργαζόμενοι στις λαϊκές αγορές και ζητείται από την περιφέρεια να διορθώσει την απόφασή της και να εγκρίνει τη διάθεση μεγαλύτερου ποσού. Τραγικό θάνατο βρήκε 46χρονος εργαζόμενος εταιρεία ανακύκλωσης στην παλαιά Εθνική Οδό Θεσσαλονίκης Κιλκής την Τετάρτη, ο οποίος καταπλακώθηκε από γερανό. Ο άτυχος 46χρονος προσπαθούσε να επιδιορθώσει βλάβη σε γερανό, ο οποίος κάτω από άγνωστες συνθήκες αναποδογύρισε και τον καταπλάκωσε. Ο 46χρονος διακομίστηκε με ασθενοφόρο στο νοσοκομείο Παπαγεωργίου σε σοβαρή κατάσταση, ενώ λίγο αργότερα υπέκυψε στα τραύματά του. 3 άτομα συνελήφθησαν στην Ξηροκρίνη Θεσσαλονίκης από στελέχη του Γραφείου Ασφάλειας του Κεντρικού Λιμεναρχείου για κατοχή και εμπορία 1.649 συνολικά λαθρέων πακέτων τσιγάρων και 82 λαθρέων συσκευασιών καπνού διαφόρων επωνυμιών. Η επιχείρηση έγινε στο πλαίσιο των συστηματικών και εντατικών προσπαθειών που πραγματοποιεί το προσωπικό του λιμενικού σώματος Ελληνικής Ακτοφυλακής
για την καταπολέμηση των οργανωμένων μορφών εγκληματικότητας. Οι επισταμένες αναζητήσεις οδήγησαν τους αστυνομικούς του Τμήματος Αναζητήσεων της Διεύθυνσης Ασφάλειας Θεσσαλονίκης στη σύλληψη διεθνώς διωκόμενου εγκεφάλου εγκληματικής οργάνωσης. Πρόκειται για 38χρονο υπήκοο Ρωσίας, σε βάρος του οποίου εκδόθηκε κατόπιν σχετικού αιτήματος του Υπουργείου Δικαιοσύνης των ΗΠΑ, όπου διώκεται δυνάμει σχετικού εντάλματος σύλληψης, εντολή προσωρινής συλλήψεως και κατάσχεσης αντικειμένων από την Εισαγγελία Φετών Θεσσαλονίκης. Κατηγορείται για παραβάσεις του Ομοσπονδιακού Δικαίου των ΗΠΑ, οι οποίες τελέστηκαν διαδικτυακά και ειδικότερα για λειτουργία επιχείρησης μεταβίβασης μη αδειοδοτημένου χρήματος, συνωμοσία για διάπραξη ξεπλήματος χρήματος, ξέπλυμα χρήματος, κατά παράβαση 17 κεφαλαίων κατηγορίας του Κώδικα των ΗΠΑ και συμμετοχή σε χρηματικές συναλλαγές περιουσιακών στοιχείων προερχόμενα από συγκεκριμένες παράνομες δραστηριότητες, κατά παράβαση 2 κεφαλαίων κατηγορίας του Κώδικα των ΗΠΑ, πράξεις επίσης αξιόπινες και κατά την ελληνική ποινική νομοθεσία. Συμμορία που δρούσε σε Πιερία, Λάρισα και Θεσσαλονίκη κρύβεται πίσω από πλήθος κρουσμάτων κλοπών που καταγγέλθηκαν το τελευταίο τετράμινο στις συγκεκριμένες περιοχές με λία, χρήματα, κοσμήματα και αυτοκίνητα συνολικής εκτιμόμενης αξίας 157.000 ευρώ. Πρωταγωνιστικός ρόλος στη δράση της συγκεκριμένης συμμορίας αποδίδεται σε 34χρονο Ρωμά, ο οποίος αναζητείται. Μαζί με 38χρονο Βούλγαρο και άλλους άγνωστους προς το παρόν συνεργούς του, φέρεται να εμπλέκεται σε συνολικά 22 περιπτώσεις κλοπών τετελεσμένες και σε απόπειρα με στόχους σπίτια, επιχειρήσεις, εγκαταστάσεις σιδηροδρομικού σταθμού, ακόμη και ATM τράπεζας, το οποίο επιχείρησαν να αποκολλήσουν. Αστυνομικοί της Υποδιεύθυνσης Ασφάλειας Κατερίνης έφτασαν στην εξιχνίαση των συγκεκριμένων κλοπών μετά τη σύλληψη ενός 32χρονου Ρωμά που κατηγορείται ότι έβρισκε οχήματα στα οποία τοποθετούνταν κλεμμένες πινακίδες για την διάπραξη των παράνομων πράξεων, ενώ ο ίδιος μαζί με τον 34χρονο εκβίαζε τα θύματα από τα οποία ζητούσε χρήματα για την επιστροφή των κλοπημαίων. Ο επιχειρηματίας Ιβάν Σαββίδης με την εταιρεία Ντιμέρα λαμβάνουν τα σήματα των εντύπων της Πήγασος, έθνος της Κυριακής και ημερησία που τέθηκαν την Τετάρτη 26 Ιουλίου σε αναγκαστικό πληστηριασμό. Τα 3 σήματα κατακυρώθηκαν στην εταιρεία του κυρίου Σαββίδη έναντι προσφοράς 3.580.000 ευρώ, που ήταν και η μοναδική που υποβλήθηκε κατά την διαδικασία στο Ειρηνοδικείο και μάλιστα λίγο πριν λήξει ο χρόνος για τις προσφορές που αφορούσαν τα 3 σήματα του ομίλου Πήγασος. Τίτλοι τέλους πέφτουν για την Αγνό. Αν και η γαλακτοβιομηχανία Δοδόνη πουλήθηκε επιτυχώς, όπως και η καπνοβιομηχανία ΣΕΚΑΠ, δεκάδες άλλα, σημειώνει ρεπορτάζ της εφημερίδας Καθημερινή, μεγάλα ή μικρότερα πλην όμως σημαντικά περιουσιακά στοιχεία παραμένουν σε διαδικασία εξυγίανσης ή εκποίησης. Μετά την ενεξελίξη προσπάθεια εξυγίανσης της ελληνικής βιομηχανίας ζάχαρης που βρίσκεται στην κυριότητα του εκαθαριστή, επίκειται τώρα και η επιχείρηση εκπληστηριασμού του συνόλου των περιουσιακών στοιχείων της πτωχευμένης βιομηχανίας γάλακτος Αγνό ΑΕ. Υποχρεωμένοι να διαθέτουν στις επιχειρήσεις τους τερματικά αποδοχής καρτών POS είναι περισσότεροι από 400.000 επαγγελματίες από 85 επαγγελματικές κατηγορίες. Η προθεσμία για την εγκατάσταση των POS έληξε την 5η 27 Ιουλίου. Το πρόστιμο για όσους δεν διαθέτουν POS είναι 1.500 ευρώ, αν το πρόστιμο καταβληθεί μέσα σε ένα μήνα μειώνεται στα 750 ευρώ. Οι ελεκτικές αρχές αναμένεται να προχωρήσουν σε ελέγχους προκειμένου να διαπιστώσουν αν επαγγελματίες που ήταν υποχρεωμένοι να προμηθευτούν POS το έχουν κάνει. Ενδεικτικά, μερικές κατηγορίες επαγγελμάτων και επιχειρήσεων που εμπίπτουν στην παραπάνω υποχρέωση είναι οι ακόλουθες: επισκευή μηχανημάτων, επισκευή ηλεκτρονικού και οπτικού εξοπλισμού, επισκευή ηλεκτρικού εξοπλισμού, παραγωγή ηλεκτρικού ρεύματος, μετάδοση ηλεκτρικού ρεύματος, διανομή ηλεκτρικού ρεύματος, εμπόριο ηλεκτρικού ρεύματος, παραγωγή φυσικού αερίου, διανομή αέριων καυσίμων μέσω αγωγών, εμπόριο αέριων καυσίμων μέσω αγωγών, ηλεκτρικές εγκαταστάσεις, υδραυλικές και κλιματιστικές εγκαταστάσεις θέρμανσης και ψήξης, πώληση αυτοκινήτων και ελαφρών μηχανοκίνητων οχημάτων, λιανικό εμπόριο φρούτων και λαχανικών σε εξειδικευμένα καταστήματα, λιανικό εμπόριο κρέατος και προϊόντων κρέατος σε εξειδικευμένα καταστήματα, λιανικό εμπόριο ψωμιού, αρτοσκευασμάτων και λοιπόν ειδών αρτοποιίας και ζαχαροπλαστικής σε εξειδικευμένα καταστήματα, λιανικό εμπόριο ποτών σε εξειδικευμένα καταστήματα, λιανικό εμπόριο προϊόντων καπνού σε εξειδικευμένα καταστήματα,
Λιανικό εμπόριο καυσίμων κίνησης σε εξειδικευμένα καταστήματα, λιανικό εμπόριο ηλεκτρονικών υπολογιστών, περιφερειακών μονάδων υπολογιστών και λογισμικού σε εξειδικευμένα καταστήματα, λιανικό εμπόριο καλλιτικών και ειδών καλοπισμού, λιανικό εμπόριο ρολογιών και κοσμημάτων σε εξειδικευμένα καταστήματα, δραστηριότητες υπηρεσιών εστιατορίων και κινητών μονάδων εστίασης, καθώς και άλλα πολλά. Ο Οδοντιατρικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης, θέλοντας να καλύψει το κενό στην οδοντιατρική κάλυψη των πολιτών στο νομό Θεσσαλονίκης λόγω των θερινών διακοπών, ανακοίνωσε τους εφημερεύοντες οδοντιάτρους, οι οποίοι θα βρίσκονται στα ιατρεία τους από τις 29 Ιουλίου έως τις 20 Αυγούστου. Ο Σύλλογος ανέλαβε την πρωτοβουλία θέλοντας να δώσει λύσεις σε ασθενείς που δεν θα μπορέσουν να εξυπηρετηθούν από το προσωπικό τους οδοντίατρο. Ο Οδοντιατρικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης ανέλαβε την πρωτοβουλία να εφαρμόσει πρόγραμμα εφημεριών, ώστε οι ασθενείς που δεν μπορούν να εξυπηρετηθούν από τον προσωπικό τους οδοντίατρο να απευθύνονται στα εφημερεύοντα μέλη του Συλλόγου. Η αδυναμία κάλυψης των επιγόντων οδοντιατρικών περιστατικών κατά τις γιορτές, τις αργίες και κυρίως κατά την περίοδο των θερινών διακοπών έχει διαπιστωθεί εδώ και χρόνια. Όταν οι κρατικές υπηρεσίες αδυνατούν να παρουσιάσουν μια προσβάσιμη και εξυπηρετική για τους ασθενείς πρόταση με την εμπλοκή στο σύστημα εφημεριών και απομακρυσμένων κέντρων υγείας εκτός του πολεοδομικού ιστού της Θεσσαλονίκης, εμείς ως Οδοντιατρικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης προσπαθούμε να ανταποκριθούμε στις ανάγκες των πολιτών, υποστηρίζει ο πρόεδρος του Οδοντιατρικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, Θανάσης Δευλιώτης. Τα ονόματα των εφημερευόντων οδοντιάτρων θα δημοσιευτούν με ευθύνη του Οδοντιατρικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης στον ημερήσιο τύπο και την ιστοσελίδα του Συλλόγου, με την επισήμανση ότι οι πολίτες θα μπορούν να απευθύνονται σε αυτούς μόνο εφόσον δεν μπορεί να τους εξυπηρετήσει ο οδοντίατρός τους. Για τις ανάγκες του προγράμματος, ο νομός έχει διαιρεθεί στις ακόλουθες περιοχές: Κεντρική Θεσσαλονίκη, Ανατολική Θεσσαλονίκη, Δυτική Θεσσαλονίκη. Οι ώρες άμεσης ετοιμότητας των εφημερευόντων στα ιατρεία τους είναι 10 το πρωί με 9 το βράδυ. Ένα ταξίδι στην ιστορία και στη γνώση επιχειρούν τα ελληνικά ταχυδρομεία με τη νέα αναμνηστική σειρά γραμματοσύμων των ελληνικών ταχυδρομείων με θέμα 7 σοφοί της αρχαιότητας. Τον σχεδιασμό της, που έγινε με την χαλκογραφική μέθοδο, επιμελήθηκε ο καθηγητής χαρακτικής της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών Γιάννης Γουρζής. Οι 7 σοφοί, οι οποίοι έζησαν και χάρισαν τη γνώση και την εμπειρία τους κατά τον 6ο και τον 7ο αιώνα π.Χ., αποτελούν ορόσημο στην ιστορία της αρχαίας Ελλάδας. Είναι αυτοί που άρχισαν να θέτουν σε αμφισβήτηση τα εδραιωμένα παλαιά αξιώματα και να επιζητούν να κατανοήσουν το μυστήριο της ύπαρξης, ώστε να δώσουν απαντήσεις σε θεμελιώδη ερωτήματα που απασχολούν τον άνθρωπο ακόμη και σήμερα. Κυρίες και κύριοι, ήταν η εβδομαδιαία ανασκόπηση ορισμένων σημαντικών ειδήσεων. Στο μικρόφωνο ήταν ο Στέλιος Κεραμιτσούδης.